το θέμα των ημείων. Επέτειος χθες 15 χρόνια από εκείνη τη φοβερή νύχτα. Μια νύχτα καθοριστική, καταλυτική. Διότι θα έλεγα ότι καθιέρωσε το θέμα των γκρίζων ζωνών στο Αιγαίο. Δεν ήταν μόνο το χάσιμο των 3 παλικαριών, δεν ήταν μόνο να πούμε συμφωνίες που κάναμε και το πίσω μπρος και κατέβασμα της ελληνικής σημαίας, που όλα αυτά βεβαίως είναι πάρα πολύ οδυνηρά και πάρα πολύ σημαντικά. Είναι ότι πλέον από την εποχή, από την ημέρα εκείνη, από τη νύχτα εκείνη, αποδεχόμαστε ουσιαστικά την ύπαρξη γκρίζων ζωνών. Και αυτό θα αποκαλυφθεί σήμερα με ένα έγγραφο που έχει στείλει ο τότε Υπουργός Εξωτερικών, ο Χόλμπρουκ, στην ελληνική κυβέρνηση και στην Άγκυρα, που τους λέει ότι, με λίγα λόγια, αυτά είναι πλέον δεδομένα. Γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο. Δεν είναι πρώτη φορά που ασχολούμαι με το θέμα των ημείων, είναι τρίτη, ίσως δεύτερη-τρίτη. Είναι ένα θέμα που εμένα με απασχολεί. Γιατί αποκαλύπτεται, κατά την άποψή μου, μια εθνική προδοσία. Ένα θέμα για το οποίο ποτέ κανείς όχι να δικαστεί, να καταγγελθεί, ρε παιδί μου, επίσημα. Εσύ έπρεπε να κάνεις έτσι. Ζήσαμε απίστευτα πράγματα. Εγώ τότε, σαν δημοσιογράφος, είχα τρελαθεί. Ο Πάγκαλος στο Χατζηνικολάου να δίνει συνέντευξη, στη Βουλή να γίνεται κησαία, οι άλλοι να είναι στο ΓΕΘΑ επάνω στο επιτελείο, να μην υπάρχει μια επαφή μεταξύ τους, δηλαδή μια κατάσταση τρελή. Οι Τούρκοι να τζογάρουν και να μπλοφάρουν. Θα τα δούμε όλα αυτά στη συνέχεια. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τον πρόλογο του θέματος αυτού. Για πρώτη φορά στο φως απόρριτα ντοκουμέντα για τα ήμια. Οι μυστικές επαφές Αμερικανών με Σιμίτη, Πάγκαλο, Αρσένη τη νύχτα των ημείων. Επίσημα έγγραφα από τα Υπουργεία Άμυνας και Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής αποκαλύπτουν το σκοτεινό παρασκήνιο. Τι δώσαμε σε Αμερικανούς και Τούρκους για να γλιτώσουμε τον πόλεμο. Πώς πληρώνει σήμερα η Ελλάδα τη νύχτα των ημείων. Ποιος Έλληνας υπουργός υποσχόταν σε Τούρκους και Αμερικανούς να φύγει ο ελληνικός στρατός από το Αιγαίο. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε λιγάκι. Καταρχήν, να πάμε σε εκείνο το βράδυ. Σε εκείνη τη νύχτα. Πριν από 15 χρόνια, όταν φτάνουμε στο χείλος του πολέμου. Φτάνουμε όμως στο χείλος του πολέμου ή ήταν μια μπλόφα τουρκική στην οποία πέσαμε σαν μπουνταλάδες μέσα εκεί πέρα και τα κάναμε ό,τι κάναμε. Πουθενά, κυρίες και κύριοι, δεν αποκαλύπτει και δεν αποδεικνύεται ότι οι Τούρκοι ήταν αποφασισμένοι να προχωρήσουν. Πουθενά. Ακόμη και ήδη το λένε κάποια στιγμή. Απλά γινόταν μια μπλόφα, ένα τζόγος, ένα πόκερ παίζονταν. Με μια Ελλάδα η οποία έτρεμε ότι μπορεί, ας πούμε, να γίνει πόλεμος. Και γινόντουσαν φοβερά πράγματα βεβαίως. Μέχρι που καταλήξαμε στο ευχαριστούμε πάρα πολύ την Αμερική που μεσολάβησε. Ας δούμε λιγάκι εκείνη τη βραδιά, να θυμηθούμε μερικά πράγματα για να σας παρουσιάσω μετά τα έγγραφα αυτά. Ντοκουμέντα που συγκλονίζουν. Η βραχονησίδα Ήμνια είναι και θα παραμείνει ελληνική. Θέλω να ευχαριστήσω τις ένοπλες δυνάμεις για το... Παρακαλώ κύριοι συνάδελφοι, παρακαλώ κύριε συνάδελφε, παρακαλώ κύριε συνάδελφε, καθίστε στις θέσεις σας. Παρακαλώ, έχετε κι εσείς την ίδια ευαισθησία που έχουμε όλοι μας. Παρακαλώ, όχι πλειοδοσία. Να καθίστε. Καθίστε παρακαλώ. Παρακαλώ, καθίστε. Παρακαλώ. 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 Δεν είστε μόνο εσείς ευαίσθητος σε αυτή την αίθουσα. Παρακαλώ. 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 Όλοι έχουμε την ίδια ευαισθησία. Δεν δικαιούστε 2-3 να πλειοδοτείτε. Παρακαλώ, καθίστε στις θέσεις σας. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. 31 Ιανουαρίου 1996.
Έχουν περάσει μόνο λίγες ώρες από τη στιγμή που Ελλάδα και Τουρκία έφτασαν ένα βήμα πριν το πόλεμο για τα Ήμια. Ο τότε Πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης στέλνει τις ευχαριστίες του στην κυβέρνηση Κλίντον των ΗΠΑ για τη βοήθειά του στην κρίση με την Τουρκία. Σήμερα, 13 χρόνια μετά την νύχτα των Ημίων, θα μάθουμε για πρώτη φορά γιατί ο τότε Έλληνας Πρωθυπουργός ευχαριστούσε τόσο θερμά τους Αμερικανούς, αλλά και τι έδωσε σε αυτούς, πόσο δεσμεύτηκε και ποιο ήταν το μυστικό σκοτεινό παρασκήνιο σε εκείνη τη δραματική τριλογία μεταξύ ΗΠΑ, Ελλάδας και Τουρκίας για μια ξεχασμένη βραχονησίδα στο Αιγαίο. Από προχθές βρίσκονται στα χέρια του Κώστα Χαρδαβέλα και στα αρχεία του Αθέα του κόσμου δεκάδες απόρριτα έγγραφα από τις μυστικές συνομιλίες του Προέδρου Κλίντον, των Υπουργών Εξωτερικών και Άμυνας των ΗΠΑ, του αρχηγού της CIA και των Αμερικανών διπλωματών, στρατηγών και πρέσβειων με την τουρκική και ελληνική κυβέρνηση τις ώρες που ηχούσαν τα τύμπανα του πολέμου στο Αιγαίο. Τα αυστηρώς απόρριτα αυτά έγγραφα που αποχαρακτηρίστηκαν πριν λίγες μέρες στην Ουάσιγκτον περιλαμβάνουν τις μυστικές επαφές του τότε Πρωθυπουργού κ. Σιμίτη, του τότε Υπουργού Εξωτερικών κ. Πάγκαλου, του τότε Υπουργού Άμυνας κ. Αρσένη, του τότε Αρχηγού ΓΕΘΑ Ναβάρχου Λιμπέρη και Ελλήνων διπλωματών και στρατηγών με τους μεσολαβητές Αμερικανούς που την ίδια ώρα μιλούσαν με την τουρκική ηγεσία. Τότε, στις 31 Ιανουαρίου 1996, λίγες ώρες μετά την αποτροπή του πολέμου, είχαν γίνει διάφορες δηλώσεις από τους Έλληνες πολιτικούς. Άρχισε μια συνεχής επαφή δική μου με τον κύριο Χόλμπρουκ, η οποία κράτησε όλο αυτό το διάστημα, όλη τη νύχτα. Έγιναν νομίζω 8 ή 9 τηλεφωνήματα και αντίστοιχα ο κ. Χόλμπρουκ ερχόταν σε επαφή με την Άγκυρα. Τι είπε εκείνη τη νύχτα ο τότε Υπουργός Εξωτερικών κ. Πάγκαλος στον Αμερικανό μεσολαβητή κ. Χόλμπρουκ αποκαλύπτεται τώρα από το παρακάτω έγγραφο και ίσως αυτή η αποκάλυψη προκαλέσει σάλο 13 χρόνια μετά. Εμπιστευτικό. 7 Μαρτίου 96 ώρα 16.03. Από Αμερικανική Πρεσβεία Αθήνας προς Υπουργείο Εξωτερικών Ουάσιγκτον. Παρακαλώ περάστε το στον Κάπτεν Μίλλερ. Στρατιωτικές διευθύνσεις επίσης για Πόλαντς. Ο Υπουργός Εξωτερικών Πάγκαλος πρότεινε κάποια βήματα για την βελτίωση των σχέσεων με την Τουρκία, συμπεριλαμβανομένων και την εφαρμογή της οικονομικής πολιτικής. Ήμια, Καρντάκ, βήματα αποστρατικοποίησης του Αιγαίου και οικονομικά μέτρα. Το σχόλιο του ότι μόλις το ζήτημα των Ημίων επιληθεί ικανοποιητικά, η Ελλάδα μπορεί να προετοιμάζεται να σκεφτεί την αποστρατικοποίηση των ίσων κατά μήκος των τουρκικών ακτών ως αντάλλαγμα για μια επαναχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων από το Αιγαίο, είναι και τα δύο καλοδεχούμενα και όχι χωρίς υποσχέσεις. Τέλος εμπιστευτικού. Τελικά ο ελληνικός στρατός δεν έφυγε από τα ελληνικά νησιά και ευτυχώς. Οι Αμερικανοί όμως άρπαξαν την ευκαιρία που τους προσέφερε με τις δηλώσεις του ο τότε Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών και στο ίδιο έγγραφο που στέλνει ο τότε Αμερικανός πρέσβης στην Αθήνα κ. Τόμας Νάιλς λέει χαρακτηριστικά. Καινούργια και καλοδεχούμενη από τις ελληνικές αρχές ήταν η πρόταση ότι η Ελλάδα μπορεί να προετοιμαστεί να αποστρατικοποιήσει τα παρανόμως στρατικοποιημένα Δωδεκάνησα. Αυτό το είχα παρουσιάσει πριν από 2 χρόνια, κυρίε και κύριοι. Αυτό το έγγραφο. Βλέπετε εδώ πέρα, γι' αυτό μιλάω και για 13 χρόνια. Τώρα έχουμε 15 χρόνια από την επέτειο των Ήμιων. Ήταν απίστευτο αυτό που έβγαινε από όλο αυτό το έγγραφο, το εννοείται απόρριτο, έτσι, που είχε αποχαρακτηριστεί εκείνες τις μέρες, ότι ο Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας, ο κ. Θόδωρος Πάγκαλος, ούτε λίγο ούτε πολύ, έλεγε ότι είναι παράνομη η παρουσία ελληνικού στρατού στα Δωδεκάνησα, ότι πρέπει να κηρύξουμε μια αποστρατικοποιημένη ζώνη, ότι θα τον βγάλω εγώ το στρατό, θα τον βγάλουμε από εκεί πέρα, δεν θα αφήσουμε τα Δωδεκάνησα έτσι να πούμε, χωρίς καμία προστασία, διότι έτσι πρέπει να γίνει και εφόσον οι Τούρκοι. Άρχισε λοιπόν ουσιαστικά η μοιρασιά του Αιγαίου από την εποχή εκείνη. Δεν ξέρω αν το αντιλαμβάνεστε έτσι, εσείς, κύριε. Κοιτάξτε, είναι δεδομένο ότι επί χρόνια τα Δωδεκάνησα είχαν στρατό και συνεχίζουν να έχουν. Επί χρόνια τους στρατιώτες τους έχριζαν ως χωροφύλακες εκεί στα Δωδεκάνησα, έτσι. Από το να γίνεται αυτό μέχρι το να παραδεχτεί κανείς ότι θα τα αποστρατικοποιήσω κλπ. Αυτά είναι απίστευτα πράγματα. Σκεφτείτε όμως ένα πράγμα. Στην κρίση του 87, την οποία είχα την ατυχία να τη ζήσω από πρώτο χέρι κλπ. Ήταν πραγματικά ένα φιάσκο την κρίση. Την κρίση του 96, ακόμα και τη σημερινή κρίση, που είναι άλλη υφή, οικονομικής, αλλά παίζονται τα ίδια συμφέροντα, η ίδια ομάδα το διαχειρίζεται. Τι μπορεί κανείς να περιμένει?
η ιστορία τι μας δείχνει, θα διαχειριστούν καλά, σωστά ή λάθος. Και κάτι πρέπει να γίνει. Μάλιστα. Είχα τη χαρά να έρθω στην εκπομπή σας καταρχάς γιατί δίνεται ελεύθερο βήμα, και το δεύτερο είναι να πω πάλι την ευγνωμοσύνη μου για αυτούς τους 3 νεκρούς ήρωες που ήταν συνάδελφοί μου και που τελικά έγιναν ήρωες πριν καν πεθάνουν. Γιατί ήξεραν ότι πρόκειται να πάνε να πεθάνουν. Συνεπώς, αυτό και μόνο. Ναι, εσάς. Εγώ, κύριε Χαρδαβέλα, να ξεκινήσω με μια τοποθέτηση γενική, ακούγοντας προηγουμένως εδώ τους συνομιλητές μου για τους ήρωες του Διστόμου. Τελικά η κυβέρνηση Σιμίτη παρουσίαζε πάντοτε μια σύψη αξιών από κάθε πλευρά. Αυτό αποδεικνύεται στο βάθος του χρόνου. Έτσι δείχνουν τα πράγματα. Άκουσα για πρώτη φορά ότι ακυρώνονται αποφάσεις ανωτάτων δικαστηρίων. Ξεκίνησε η κυβέρνηση Σιμίτη ως νήπιο που δεν μπόρεσε τελικά ποτέ να σταθεί στα πόδια της. Ποτέ όμως. Θέλω να πω ότι αυτό το απόρριτο έγγραφο πραγματικά, επειδή και πριν από 1,5 χρόνο με είχατε καλέσει τότε στην εκπομπή σας, δεν είμαι βέβαιος ότι το ενθυμούμε. Αλλά αυτά τα λόγια τα οποία ο κύριος Πάγκαλος έγραψε προς τον κύριο Χόλμπουργκ την εποχή εκείνη, 15 χρόνια μετά βλέπω ότι είναι και πάλι στην ίδια θέση. Απαξιώνει με κάθε τρόπο τις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις, αμφισβητώντας πάντοτε το κορυφαίο έργο το οποίο επιτελούν για την πατρίδα μας. Μάλιστα. Και επειδή μιλάμε για την εποχή εκείνη, κυρίες και κύριοι, υπήρξε ένα καινούργιο έγγραφο πριν από λίγες μέρες. Αποχαρακτηρίστηκε αυτό. Είναι μεταγενέστερα από το 1996 μια επιστολή του Χόλμπουργκ στην πρεσβεία την Αμερικάνικη εδώ, στην ελληνική κυβέρνηση της εποχής και στην Άγκυρα. Προσέξτε τι λέει. Η μυστική συμφωνία με Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και Τουρκία για τα Ήμια. Έπρεπε να περάσουν 15 χρόνια για να αποκαλυφθεί σήμερα η μυστική συμφωνία μεταξύ Ελλάδας, Αμερικής και Τουρκίας, την νύχτα των Ιμίων, που ουσιαστικά καθιέρωσε την ύπαρξη γκρίζων ζωνών στο Αιγαίο. Η άθλια αυτή συμφωνία που υπόγραψε η Ελλάδα κρατήθηκε μέχρι σήμερα μυστική, γιατί αποκαλύπτει μια απίστευτη παραχώρηση της τότε κυβέρνησης Σιμίτη στους στρατηγούς της Άγκυρας. Η άτακτη υποχώρηση της Ελλάδας στις απαιτήσεις Αμερικής και Τουρκίας παρουσιάζεται μέσα στην επίσημη επιστολή του τότε Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών Warren Christopher στους Υπουργούς Εξωτερικών Ελλάδας, Θεόδωρος Πάγκαλος, και Τουρκίας, Μπαϊκάλ, που εστάλει με ημερομηνία 2 Φεβρουαρίου 1996 και τονίζει τα εξής. Οι διαβεβαιώσεις που μας προσέφεραν η Ελλάδα και η Τουρκία ότι θα απομάκρυναν τα πλοία, το προσωπικό και τις σημαίες με ένα αλληλοδιαδοχικό και συντονισμένο τρόπο επέτρεψε σε κάθε πλευρά να υποχωρήσει από το χείλος του πολέμου με αξιοπρέπεια. Η κυβέρνηση της μίας χώρας μας έχει διαβεβαιώσει ότι δεν θα τοποθετήσει τη σημαία της ή οπλισμένο προσωπικό της στις νησίδες, ούτε θα τοποθετήσει πλοία κοντά στις νησίδες. Προσδίδουμε μεγάλη βαρύτητα σε αυτή την διαβεβαίωση από ένα σύμμαχο του ΝΑΤΟ. Προσδίδουμε εξίσου μεγάλη βαρύτητα στις διαβεβαιώσεις της κυβέρνησής σας ως προς τα ίδια και το έχουμε διαβιβάσει προφορικά και γραπτός στην κυβέρνηση της άλλης χώρας. Για μένα ένα έγγραφο που τα λέει όλα. Τα λέει όλα. Δηλαδή ο Υπουργός Εξωτερικών της Αμερικής λέει ότι μία χώρα, η Ελλάδα, συμφώνησε και η άλλη βεβαίως επίσης, γιατί όχι να μην συμφωνήσει η Τουρκία. Η Ελλάδα έχει σημασία, τη συμφώνησε. Η Ελλάδα λοιπόν συμφώνησε να μην βάλει ούτε στρατό, ούτε σημαίες, ούτε καν πλοία στην περιοχή αυτή. Να λοιπόν πώς γεννήθηκαν, κυρίες και κύριοι, οι γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Και μετά από την ταπεινωτική και ντροπιαστική αυτή θέση με τον Σιμίτη τότε, άρχισε να παίρνει υπόσταση η τουρκική θεωρία περί γκρίζων ζωνών, όπου στο τέλος ολοκληρώθηκε με τη Συμφωνία της Μαδρίτης. Μάλιστα. Γι' αυτό δεν μπορέσετε να πάτε εσείς να βάλετε πόδι πάνω στο ζήτημα. Κύριε Χαρδαβέλα, μισό λεπτό πριν. Ναι. Θέλω να πω κάτι. 15 χρόνια μετά, μόλις προχτές την Κυριακή, σε μια εξαιρετική τελετή την οποία πραγματοποιήσει η νεολαία του Λαός και είχα την τιμή να παρευρεθώ, θέλω να πω ότι ο τίτλος της τελετής εκείνης είναι αυτή η στιγμή η οποία με κάλυψε μετά από τόσα χρόνια. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε ακριβώς ποιος ήταν ο τίτλος της τελετής. Για πες την τελετή, δεν ξέρω, δεν έχω. Ήμια προήμια συνεκμετάλλευσης. Τα λέει όλα.
Ναι, ορίστε. Θεωρώ ότι στο αυτό το κομμάτι υπήρχε μια ηθελημένη, αν θέλετε, κρατήθηκαν ηθελημένα οι στρατιωτικοί έξω από αυτό το κομμάτι. Και με δεδομένο ότι είμαστε μια χώρα πραγματικά των αντιθέσεων, δηλαδή νομοθετούμε για να μην τηρούμε τους νόμους, δίνουμε δις σε εκατομμύρια εξοπλισμούς για να στέλνουμε το στρατό να μαζεύει σκουπίδια. Θεωρώ ότι ακούστηκαν πάρα πολλά πράγματα και σε βάρος στρατιωτικών και ειδικά του ναυτικού και θα ήθελα πραγματικά να ξεπληθούν. Είχαν μείνει απ' έξω από την ενημέρωση στρατιωτική. Οι στρατιωτικοί προσπαθούσαν να δώσουν την εικόνα, προσπαθούσαν να δώσουν να καταλάβουν οι πολιτικοί τι σημαίνουν κανόνες εμπλοκής, αρνούνται να το μάθουν. Και τελικά βρέθηκε και ένα άτομο το οποίο ήταν σαν εξηλαστήριο θύμα, ο ναύαρχος Λιμπέρης, του οποίου τουλάχιστον την ηθική και την ικανότητα ουδέποτε κανείς αμφισβήτησε. Θεωρώ ότι ήταν ένας άνθρωπος, ένα σιδερένιο γρανάζι σε ένα ξύλινο μηχανισμό. Μάλιστα. Με ό,τι αυτό προκύπτει. Λοιπόν, ναι, ορίστε. Πάμε. Να βάλουμε πρώτα το γενικό περίγραμμα. Εδώ και πολύ καιρό η Τουρκία συστηματικά, μεθοδικά, υπομονετικά, σε βάθος χρόνου κτίζει τον επεκτατισμό της αμφισβητώντας κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας στο Αιγαίο. Ενίοτε εκμεταλλεύεται περιόδους έντασης, κάνει τον τζαμπουκά της, δημιουργεί μια κρίση, κυρίως σε συγκυρίες που η ελληνική πολιτεία βρίσκεται σε αδυναμία. Αν θυμάστε, η κυβέρνηση Μήτη μετρούσε μόνο μερικές μέρες. Ναι. Έτσι, και ο Σιμίτης στην Πρωθυπουργία, για να εκμεταλλευτεί καταστάσεις. Έτσι έγινε και με τα ήμια. Έτσι δημιουργήθηκε και επιβλήθηκε η θεωρία των γκρίζων ζωνών και σήμερα ζούμε τη δεύτερη φάση αυτής της θεωρίας με κατοικημένα νησιά, όχι βραχονησίδες. Αγαθονήσι και Φαραμαχονήσι, που υφίστανται εντυνόμενη πίεση. Βέβαια. Θεωρώ ότι τότε γίναν πολλά λάθη. Τότε δεν μπορώ να πω αν είναι στρατηγική πολιτική ηγεσία. Ξεκίνησε ουσιαστικά το βασικό, κύριε Χαρδαβέλα, και θα μου επιτρέψετε, την κρίσιμη στιγμή ήταν ότι δεν υπήρξε απόφαση να καταληφθεί η δεύτερη βραχονησίδα. Έτσι αυτό έδωσε την ευκαιρία στους Τούρκους κομάντος να καταλάβουν ελληνικό έδαφος και εκεί ευνηδιάστηκε η κυβέρνηση. Δεν είχε σχέδιο αντίδρασης, γιατί τι έλεγε το σχέδιο αντίδρασης? Η εμπλοκή για να τους πετάξουμε έξω από το νησί, να καταλάβουν δηλαδή τη δεύτερη ήμια, ή κατάληψη μιας τουρκικής βραχονησίδας, ώστε να διαπραγματευόμαστε πίεσης όρης. Το δόγμα δεν ξεκίνησε, το έλεγε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω ποιοι φέρουν την ευθύνη της μια απόφαση. Παρακαλώ, μην μιλάτε Έτσι δεν είναι? Εστάλει το ελικόπτερο με γνωστές συνέπειες.